Χαίρετε φίλοι των RetroX Gamers, είμαι ο Γιάννης και σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για upscalers. Λίγο πολύ έχουμε ακούσει τον όρο DLSS της Nvidia, το FSR της AMD και το XeSS της Intel. Οι upscalers ουσιαστικά σαν φιλοσοφία και μεθοδολογία υπάρχουν πάρα πολλά χρόνια στην ψηφιακή φωτογραφία και στο ψηφιακό βίντεο. Επίσης είναι και ένας τρόπος ο οποίος παίρνουμε πράγματα τα οποία είχαν αποδοθεί αναλογικά, τα μετατρέπουμε ψηφιακά και από γενναία σε γενναία, καθώς προχωράει η τεχνολογία και ανεβαίνουν οι ανάλυσεις, μετατρέπουμε αυτό το υλικό σε μεγαλύτερη ανάλυση. Δηλαδή, στην αρχή είχαμε ταινίες οι οποίες είχαν τραβηχτεί σε film, τις μετατρέψαμε ψηφιακά σε DVD. Αυτές οι ταινίες ξανά από film, τις μετατρέψαμε σε Blu-ray για να τρέχουν 4K. Έτσι. Αυτά είναι ολίγης για τη βασική έννοια και ότι υπάρχει εδώ και πάρα πολλά χρόνια αυτή η φιλοσοφία και η μεθοδολογία. Τα τελευταία χρόνια άρχισε να χρησιμοποιείται και στα PC. Και ο λόγος που έγινε αυτό είναι διότι ενώ υπάρχει οπτικοακουστικό υλικό στον κινηματογράφο και σε τηλεοπτικές σειρές το οποίο αποδίδει 4K ανάλυση και αποδίδει, έχουμε δει και 8K αναλύσεις σε κάποιες τηλεοράσεις για να αποδώσουν τέτοιου είδους οπτικοακουστικό υλικό. Στο gaming αλλάζουν τα πράγματα διότι το 4K gaming καταναλώνει τεράστιους πόρους και επίσης όταν μιλάμε για gaming ζητάμε μεγαλύτερη frame rate. Δηλαδή φανταστείτε στο PC ένα παιχνίδι για να τρέξει 4K 60 fps θέλουμε ένα πάρα πολύ δυνατό σύστημα, Συνεπώς, επειδή έχει προχωρήσει η τεχνολογία σε αναλύσεις όσον αφορά τις τηλεοράσεις και τα monitor, οι κατασκευαστές καρτών γραφικών σκεφτήκαν κάποιες λύσεις οι οποίες να δώσουν αυτή την αίσθηση του 4K ή ακόμα και του 2K, ανάλογα τι κάρτα γραφικών έχει κάθε χρήστη σε υποδύναμη, για να μπορέσει να αποδοθεί σωστά εικόνα. Για να εξηγήσουμε λίγο, να πάρουμε ένα βασικό παράδειγμα. Τι κάνει ο upscaler? Φανταστούμε ότι έχουμε μια εικόνα η οποία είναι 1080p και έχουμε και ένα monitor 1080p. Η εικόνα αυτή, η native ανάλυση της είναι 1080p και θα αποδοθεί σε ένα monitor όπου η native ανάλυση του είναι 1080p. Εμείς θέλουμε να πάρουμε τώρα αυτή την εικόνα να την αποδώσουμε σε ένα monitor το οποίο είναι 2K, 1440p. Παίρνοντας λοιπόν αυτή την εικόνα και προσπαθώντας να την αναπαράγουμε σε ένα monitor 2K, παρατηρούμε ότι υπάρχει ένα degradation, δηλαδή πέφτει η ποιότητά της, διότι λόγω επειδή το monitor το οποίο είναι 2K έχει περισσότερη ανάλυση, έχει περισσότερα pixels. Με συνέπεια λοιπόν η εικόνα αυτή να απλώνει, να ξεχυλώνει να πούμε, τα pixel να ξεχυλώνουν και ουσιαστικά να έχουμε μια θολή εικόνα, να χάνουμε το sharpness, αυτό που βλέπαμε δηλαδή στο 1080p monitor, χάνουμε αυτή την ποιότητα και υπάρχει μια τεράστια πτώση σε ένα monitor 2K. Και πόσο μάλλον θα το κάνουμε αυτό σε ένα monitor 4K. Ο upscaler, έρχεται λοιπόν εδώ upscaler και ουσιαστικά τι κάνει? Αναλύει την εικόνα, την επαναδομή, κάνει ένα reconstruction, μπορεί να ακούσετε αυτό τον όρο, δηλαδή το reconstruction, κάνει μια επαναδόμηση, απλώνει τη φωτογραφία και ανάμεσα στα pixels, τα πραγματικά pixels της εικόνας, προσθέτει καινούργια pixels. Και έτσι, από εκεί που είχαμε μια απώλεια 50% σε ποιότητα απεικόνησης αυτής της εικόνας, ξαφνικά η απώλεια πάει στο 15%. Όπως καταλαβαίνουμε λοιπόν, με την πρόοδο της τεχνολογίας, με την εξέλιξη καινούριων τεχνικών, αυτή η απόκλιση όλο και μικραίνει. Βέβαια, χρειάζεται να αναφέρουμε ότι αυτή η εικόνα αυτή η εικόνα που είναι 1080p με upscaler να τη φέρουμε σε 2K ή 4K, ποτέ δεν θα έχει την ίδια ποιότητα με μια εικόνα η οποία είναι εξ αρχής σε μια native ανάλυση για να αποδοθεί σε ένα 2K monitor ή να έχει τραβηχτεί σε 4K και την αποδώσουμε σε 4K monitor.
Δηλαδή πάντα η native ανάλυση θα είναι ανώτερη από μια εικόνα η οποία θα είναι upscale. Αλλά όπως είπαμε, η τεχνολογία προχωράει. Τώρα τι γίνεται? Αναλύσαμε τώρα για μια εικόνα η οποία είναι 1080p. Στα video games όμως αλλάζει το πράγμα. Έχουμε να κάνουμε με real-time rendering γραφικών. Κάτι που ζητάει πάρα πολλούς πόρους. Ουσιαστικά ο upscaler τι έρχεται τι κάνει ουσιαστικά? Αν έχουμε ας πούμε ένα video game, ένα παιχνίδι στο PC, το οποίο έχουμε μια mid-range κάρτα, ας πούμε μια 3060 ας πούμε, και είναι ένα απαιτητικό παιχνίδι. Θα αναφέρω για παράδειγμα το Alan Wake 2, το οποίο είναι ένα απαιτητικό παιχνίδι σε γραφικά. Και θέλουμε να το παίξουμε σε μια πολύ αξιοπρεπή ανάλυση, αλλά ταυτόχρονα να μην να έχει και μια αξιοπρεπής απόδοση καθώς θα το παίζουμε, δηλαδή τα εφέ του, οι υφές του, όλα αυτά να αποδοθούν με μια αλφα ποιότητα. Παρατηρούμε ότι όταν ανεβάζουμε high settings κτλ. Πέφτει frame rate στο nadir. Πέφτει δηλαδή σε μια frame rate η οποία δεν μας δίνει μια smooth εμπειρία, μια ευχάριστη εμπειρία gameplay. Εμείς θέλουμε να παίξουμε αυτό το παιχνίδι σε 2K. Παρατηρούμε ότι όταν βάζουμε native το παιχνίδι να τρέξει σε 2K, υπάρχει πρόβλημα. Εδώ έρχονται οι upscalers, όπως το DLSS, το FSR, το XeSS. Χρησιμοποιώντας τον upscaler λοιπόν, ρίχνουμε την εσωτερική ανάλυση του παιχνιδιού και έρχεται ο upscaler και μας το φέρνει κάνοντας αυτή τη διαδικασία, συμπληρώνοντας τα pixels τα οποία λείπουν, εφαρμόζοντας και κάποια φίλτρα, λίγο sharpness, λίγο αυτά, και μας φέρνει κοντά οπτικά στα μάτια μας σε μια εμπειρία της native ανάλυσης του 2K ή του αντίστοιχα του 4K που θα είναι το monitor μας. Και ξαφνικά, λόγω του ότι χρησιμοποιούμε μικρότερη εσωτερική ανάλυση, μας αποδεσμεύει κάποιους πόρους από το σύστημά μας, ώστε να μπορέσουμε να παίξουμε το παιχνίδι σε μια υψηλότερη, μια υψηλότερη frame rate, ώστε να έχουμε μια πιο smooth εμπειρία κατά τη διάρκεια του gameplay του παιχνιδιού. Αυτό υπάρχει στο PC σε πολύ περισσότερο καιρό από ό,τι υπάρχει στις κονσόλες. Τώρα τι γίνεται? Φυσικά και γίνονται προσπάθειες για να έρθει, επειδή έχουμε να κάνουμε με AMD hardware στις κονσόλες, στο PlayStation 5 και στο Xbox Series X και S, έγιναν πάρα πολλές προσπάθειες και γενικότερα έγινε μια προσπάθεια ώστε να μπορεί να έρθει το FSR της AMD και στις κονσόλες. Να πούμε ότι το FSR από την έκδοση 3 και πάνω αρχίζει και βγάζει πάρα πολύ καλά αποτελέσματα. Χρειάζεται να αναφέρουμε όμως ότι ο κορυφαίος upscaler αυτή τη στιγμή είναι το DLSS. Θα εξηγήσουμε μετά τους λόγους. Επίσης είναι εξαιρετικό, είναι πάρα πολύ καλό και το XeSS. Έχει προχωρήσει σε πολύ καλό επίπεδο και αυτό από την πλευρά της Intel. Όπως επίσης και το FSR, είπαμε από την έκδοση 3 και πάνω, αρχίζει και φέρνει πάρα πολύ καλά αποτελέσματα. Ένα από τα πρώτα παιχνίδια που δέχτηκαν στο PC το FSR 3 ήταν το Starfield, με εξαιρετικά αποτελέσματα με βάση τις προηγούμενες εκδόσεις FSR που υπήρχαν. Να πούμε ότι κατά τη διάρκεια του upscaling, στην τελική εικόνα πάντα θα υπάρχουν κάποια artifacts. Αλλά όπως είπαμε, ο upscaler δεν προσπαθεί να δημιουργήσει μια native ανάλυση. Έτσι. Προσπαθεί να δημιουργήσει μια εικόνα η οποία όσο το δυνατόν να είναι πιο κοντά σε αυτή τη native ανάλυση. Συνεπώς πάντα θα βλέπουμε κάποια artifacts αν κάποιος αρχίζει και ξεψυρίζει αυτό που βλέπει. Βέβαια κατά τη διάρκεια ενός gameplay όπου παίζεις χαλαρά κτλ, δεν θα είναι καθόλου ενοχλητικό. Στο Starfield ας πούμε έγινε μια πολύ καλή ενσωμάτωση του FSR 3. Τώρα αυτή τη στιγμή έχουμε παραπάνω έκδοση, νομίζω έχει φτάσει FSR 3.2 αν δεν κάνω λάθος. Το ίδιο αντίστοιχο και με το DLSS, το οποίο θεωρείται ο κορυφαίος upscaler, λόγω ότι χρησιμοποιεί ένα μοντέλο machine learning και μέσω της AI αποδίδει καλύτερα την τελική εικόνα.
Στις κονσόλες τώρα, μέχρι και την, ας το πούμε έτσι, την είσοδο του FSR 3, είχαμε άλλου είδους upscalers οι οποίοι χρησιμοποιούνταν διάφορες άλλες τεχνικές για να μπορέσουν οι developers να τρέξουν τα παιχνίδια στις κονσόλες. Σε πάρα πολλές περιπτώσεις ήταν υποδιέστεροι αυτοί οι τρόποι σαν τεχνολογία. Ο λόγος βέβαια που επιλέχθηκε από τους developer αυτό ήταν διότι είναι πάρα πολλά πράγματα και πάρα πολλοί παράμετροι οι οποίοι μπορεί να εμποδίζουν την εφαρμογή του FSR. Γιατί, λέω για το FSR γιατί στις κονσόλες ουσιαστικά έχουμε AMD hardware. Τώρα βλέπουμε όμως με το Starfield, που είναι ένας αρκετά απαιτητικός τίτλος όσον αφορά τη CPU, είναι ένας CPU bound τίτλος, βλέπουμε πλέον την εφαρμογή του FSR στο Xbox, στο Series X και στο Series S, και βλέπουμε πλέον την frame rate να έρχεται σε μια κατάσταση performance mode πλέον, σε ικανοποιητικό βαθμό μάλιστα. Άρα καταλαβαίνουμε ότι το FSR σε σχέση με όλους τους προηγούμενους τρόπους, μεθόδους upscaling που υπήρχαν στις κονσόλες, το FSR και ιδίως το FSR 3 είναι πολύ πιο ποιοτικό και κάνει καλύτερη δουλειά. Και φυσικά με τον καιρό θα γίνεται ακόμα όλο και καλύτερο. Γενικότερα όλη αυτή η τεχνολογία με το upscaling θα πω τους τρεις μεγάλους όπως είναι η Nvidia, η AMD και η Intel, το προχωράνε, δεν τα αφήνουν. Συνεχώς εξερευνούν πόσο μπορούν να το φτάσουν αυτό και ανάλογα με το hardware που υπάρχει πώς μπορεί να ενσωματωθεί αυτό και να βοηθήσει ώστε να εξοικονομούνται πόροι από το σύστημα και να υπάρχει μια αξιοπρεπής απεικόνιση του παιχνιδιού real time, κοντά σε μια native ανάλυση που έχει το monitor μας. Τώρα, γενικότερα είναι εξαιρετική η τεχνολογία των upscalers, δηλαδή έχουν φτάσει σε ένα πάρα πολύ ικανοποιητικό επίπεδο. Δηλαδή κάλλιστα θα μπορούσα εγώ να παίξω το Alan Wake 2 σε μια 4K, σε ένα 4K monitor στο PC μου και να επιλέξω το DLSS. Δεν θα με ενοχλούσε. Όντως φέρνει πάρα πολύ ικανοποιητικά αποτελέσματα. Το ίδιο και με το FSR, το 3. Η 3 έκδοση και πάνω. Όπως και το XeSS όπως το έχει φτάσει η Intel. Βέβαια, εδώ γίνεται ένα δίκοπο μαχαίρι, γιατί πάρα πολλοί developers, ιδίως με τις πρώτες εκδόσεις Unreal Engine 5, που έκατσε κάπως βαριά, δηλαδή μέχρι και την εκδόση 5,2 κάθεται κάπως βαριά για τις κονσόλες ιδίως, και για τα PC σε πολλές περιπτώσεις, ανάλογα τι κάρτα γραφικών έχει ο καθένας, άρχισαν να ενσωματώνουν τους upscaler ως κομμάτι του optimization του παιχνιδιού. Κάτι το οποίο θα έλεγε κανείς ότι είναι ένα cheat, ας το πούμε έτσι, από τους ίδιους τους developer, διότι η λογική είναι πρώτα να τρέχει το παιχνίδι σωστά σε μια native ανάλυση και μετά αν χρειαστεί να μπει ο upscaler για να βοηθήσει την κατάσταση. Να πούμε ότι υπάρχει ένα κλασικό παράδειγμα, το Remnant 2, που είναι ένας εξαιρετικός τίτλος gameplayιακά, έτσι, ο οποίος ουσιαστικά χρησιμοποιεί τον upscaler, είτε είναι FSR, γιατί υποστηρίζει και FSR και DLSS και XeSS, ανάλογα τι κάρτα γραφικών έχει ο καθένας, και ουσιαστικά δεν μπορεί να το απενεργοποιήσεις, είναι μόνιμα ενεργοποιημένος ο upscaler, διότι το παιχνίδι είχε ανακτηθεί νομίζω σε Unreal Engine 5,1. Δεν είχαν εκδοθεί ακόμα όλα τα εργαλεία που μπορεί να κάνεις πάρα πολύ καλό optimization όσον αφορά την Unreal Engine 5, και επειδή ήταν αρκετά βαρύ για τις κονσόλες αλλά και για τα PC, ουσιαστικά ο upscaler είναι μόνιμα ενεργοποιημένος. Το επέλεξαν αυτό οι developers ώστε το παιχνίδι να μπορεί να τρέχει απροβλημάτιστα. Βέβαια πρέπει να πούμε ότι αυτό δημιούργησε μεγάλη δυσαρέσκεια, αν και είπα και λέω το παιχνίδι είναι εξαιρετικό, έτσι, διότι είναι εμφανές ότι δεν είχε γίνει το σωστό optimization, και προκειμένου να προλάβουν οι developers
να προλάβουν την ημερομηνία έκδοσης του παιχνιδιού, ώστε να παραδώσουν τον τίτλο στην ώρα του, επέλεξαν να ενσωματώσουν μόνιμα, σαν κομμάτι του optimization του παιχνιδιού, τους upscalers. Αυτό είναι κάτι κακό γενικά αν γίνεται συχνά. Από μένα συγχωρείτε για το συγκεκριμένο παιχνίδι, γιατί είναι εξαιρετικό, αλλά από την έκδοση 5.4 της Unreal Engine 5 ας πούμε και μετά βλέπουμε ότι έχουν μπει πάρα πολλά εργαλεία μέσα στην Unreal Engine, τα οποία μπορεί να γίνει εξαιρετικό optimization και να μην χρειάζεται να γίνεται αυτό και οι upscalers να γίνονται κομμάτι του optimization. Έτσι, δηλαδή, όσο καταλάβετε, στο PC δεν μπορείτε να απενεργοποιήσετε τον upscaler. Έτσι, μόνο επιλέγετε τα mode ποιότητας τα οποία υπάρχουν ανάλογα τον upscaler και την κάρτα γραφικών που έχουμε στο PC μας. Στις κονσόλες εννοείται είναι μόνιμα ενεργοποιημένα, είναι πιο fix καταστάσεις, αλλά το καλό είναι ότι σιγά σιγά και στις κονσόλες πλέον μπαίνουν επιλογές. Παραδείγματος χάρη το Starfield, ας πούμε, στο Xbox Series X και S, έχει διάφορες frame rate που μπορεί να το παίξει κανείς. Στο Series S μπορεί να το παίξει κάποιο 40 fps, βέβαια σε χαμηλότερη ανάλυση. Στο Series X σε υψηλότερη ανάλυση, όπου έχουμε 60, 40 και 30 fps αντίστοιχα. Αυτά είναι ολίγης, παιδιά. Έτσι, μια απλή εισαγωγή, απλά λόγια περί upscalers. Είναι εξαιρετικό εργαλείο όταν χρησιμοποιείται σωστά, όταν χρειάζεται. Απλώς όμως χρειάζεται και οι developers στα παιχνίδια να κάνουν και σωστό optimization. Καταλαβαίνω ότι είναι τεχνικά θέματα τα οποία μπορεί σε κάποιους να φαντάζουν κουραστικά, αλλά η πραγματικότητα, παιδιά, είναι ότι αυτά τα εργαλεία ουσιαστικά είναι αυτά τα οποία κάνουν τα αγαπημένα μας παιχνίδια, τους τίτλους που βγαίνουν να τρέχουν στα PC και στις κονσόλες. Έτσι. Χρειάζεται λίγο να κοιτάμε προς τα εκεί για να καταλαβαίνουμε κάποια πράγματα και όταν ακούμε κάποιους όρους να μπορούμε να κρίνουμε σωστά. Αυτά από εμένα, να περνάτε καλά. Θα υπάρχουν και άλλα βίντεο τέτοια. Δεν τελείωσαμε τους upscalers, υπάρχουν και άλλα πράγματα τα οποία χρειάζεται να αναφέρω. Εν καιρό θα έρθει και επόμενο βίντεο. Να είστε καλά, παιδιά. Καλό καλοκαίρι.